Αχ, τι γλυκό αγόρι, θα το κάνω έτοιμο φιλίας. Το κοριτσάκι, πιστεύω ότι είμαι μικρό παιδί. Τι γλυκός που είναι στη φωτογραφία, θα το στείλω κι εγώ, αχ. Δεν είναι σωστό να δίνουν προσωπικές φωτογραφίες στο διαδίκτυο. Δώσε μου το κωδικό σου στο Facebook. Ποτέ δεν δίνουν προσωπικά μου στοιχεία σε αγνώστους. Παίξτε πιο ήρεμα ποδόσφαιρο. Αλλιώς θα ανεβάσω τη φωτογραφία στο ίντερνετ. Δημοσίευσε τη φωτογραφία στο Twitter. Χαχα, μικρές, θα βρει τον πελάτη. Γεια, είμαι η Νατάσα. Είμαι 12 χρονών και πάω έκτη τάξη. Θα του στείλω μια φωτογραφία μου. Δεν πρέπει ποτέ να δημοσιεύουμε προσωπικά μας στοιχεία. Δεν ξέρεις ποτέ ποιος βρίσκεται πίσω από την οθόνη. Μπαμπά, θα βγω. Με ποιον? Με ένα παιδί που γνώρισε στο διαδίκτυο. Τι? Δεν συναντάμε ποτέ άτομα που γνωρίσανε μόνο στο διαδίκτυο γιατί δεν ξέρουμε ποιοι πραγματικά είναι. Έχεις δίκιο, μαμά. Γεια, πες τον κωδικό του email σου. Όχι, δεν λέμε ποτέ τα προσωπικά μας στοιχεία σε αγνώστους. Πόσο χρονών είσαι? Δεν δίνω προσωπικά μου στοιχεία στο διαδίκτυο. Κλείνω αμέσως συνομιλία. Με λένε Γιάννη, εσένα? Εμένα, με λένε Γιώργο. Πόσο χρονών είσαι? Λάθος απάντηση έδωσε στο παιδί. Δεν πρέπει να απαντάμε σε μηνύματα αγνώστων. Πόσο χρονών είσαι? Είμαι 15 χρονών. Κι εγώ, θες να συναντηθούμε? Ναι, είμαι μόνο στο σπίτι. Θες να σου πω την εδώ για να έρθεις? Αχ, δεν έπρεπε να συναντήσω έναν άγνωστο. Γεια, πώς σε λένε? Με λένε Σάβα, θέλει να συναντηθούμε? Ας πάμε να το συναντήσω. Δεν άργησα. Είμαι ο Σάββας. Όχι, όχι, βοήθεια. Χαχαχαχα. Είδες την παγίδα στο διαδίκτυο.